Εδώ, κύριε Καρακάτζα. Καλησπέρα σας. Σε τι φάση βρισκόμαστε μετά της κακοκαιρίας? Κοιτάξτε να σας πω, κύριε Στεργιόπουλε, η κακοκαιρία όπως διαμορφώθηκε το τελευταίο διάστημα είναι προϊόν των κλιματικών αλλαγών οι οποίες διαμορφώθηκαν στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια και όχι μόνο. Δεν σας έφερα εδώ όμως για μετεωρολόγο. Θέλω να μου πείτε τι πραγματικά προβλήματα έχουμε στην κοινωνία. Τα της μετεωρολογίας τα ξέρουμε. Σας ευνηδιάζω λιγάκι, αλλά ξέρω ότι σας αρέσουν αυτά. Αντίληση. Πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται. Πόσα χωριά είναι αποκλεισμένα αυτή τη στιγμή? Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανένα χωριό αποκλεισμένο. Σε ολόκληρη τη Στερεά Ελλάδα. Πάρα πολύ ωραία. Πόσα σχολεία είναι κλειστά? Ήταν κλειστά σήμερα. Σήμερα σχεδόν νομίζω ένα σχολείο του Δομοκού. Μάλιστα. Αύριο κανένα. Ναι, γιατί δεν υπάρχει ούτε ενημέρωση τέτοια. Όχι, δεν έχουμε, αλλά δεν εμορφώθηκαν τέτοιες συνθήκες που από το μεσημέρι έχει αρχίσει η άνοδος της θερμοκρασίας. Συνεπώς, η μεγάλη ρήψη λαδιού που έχουμε κάνει στους δρόμους θα διαμορφώσουν εκείνες τις συνθήκες που θα επιτρέπει, νομίζω, βέβαια το θέμα των σχολείων, όταν είναι για ένα Δήμο, είναι υπεύθυνος ο Δήμαρχος. Σωστά, όταν είναι πάνω σωστά. από ένα Δήμο, αποφασίζει ο Αντιπεριφερειάρχης. Δεν υπάρχει τέτοια εισήγηση αυτή τη στιγμή σε εμάς, από ό,τι ξέρω. Και με τον κύριο Κραϊσκού που μίλησα, δεν υπάρχει εισήγηση δημάρχων για να κλείσουν σχολεία για αύριο. Πολύ ωραία. Συνεπώς, αν κάτι διαμορφωθεί διαφορετικά, θα ενημερώσουμε τις πρωινές ώρες τους ακροατές. Ήταν η πιο δύσκολη χρονιά στη θέση αυτή σε σχέση με τους χιονιάδες? Ήταν η πιο δύσκολη και η τελευταία. Και το ρωτώ αυτό γιατί θεωρώ και εγώ ότι έχει λήξει αυτή η κατάσταση με τους χιονιάδες. Νομίζω ότι ήταν το τελευταίο κύμα, εκτός και αν περιμένουμε και άλλο, δεν το ξέρουμε. Αυτή είναι μια εκτίμηση, όμως θα γυρίσω σε αυτό που σας είπα στην αρχή. Η συνεχής μεταβολή των φαινομένων αυτών είναι προϊόν των κλιματικών αλλαγών, γι' αυτό και δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι για τίποτα. Η ετοιμότητα? Η ετοιμότητα παραμένει του μηχανισμού. Του μηχανισμού είναι η ίδια. Όπως ξέρετε όμως, αυτές οι κλιματικές αλλαγές και αυτά τα φαινόμενα μας βρήκαν σχεδόν απροετοίμαστος. Υπάρχουν δύο στοιχεία που τα οποία πρέπει να εκτιμήσουμε. Είναι η παιδεία των συμπολιτών μας, εμείς όλοι δηλαδή, για τις συμπεριφορές μας σε ό,τι αφορά οδικά δίκτυα μετακινήσεις και η ετοιμότητα που έχουμε ως μηχανισμοί. Ναι. Μην φανταστείτε ότι ζούμε σε μια χώρα όπου οι μηχανισμοί λειτουργούν τέλεια. Ό,τι γίνεται μέσα από την αυτοδιοίκηση, η οποία πρέπει να πω εδώ ότι έχει τη δυνατότητα. Εμείς ως Περιφερειά Στερεάς Ελλάδας. Πώς ήταν η εμπειρία να έχετε χιονιά στην Βρετανία και τον Αμερικανό πρέσβη να θέλει να κάνει σκι? Ακριβώς. Κοιτάξτε. Νομίζω ότι αυτό ήταν μοναδική πρόκληση. Δεν ξέρω αν το έχουν ζήσει πολύ. Δεν έμπαινε στο όριο ότι ξέρετε, αν υπάρχει χιόνι, δεν θα πάω στο Καρπενήσι. Αν όμως είναι πιστό, αυτό σημαίνει ότι εμείς δεν έχουμε κάνει τίποτα. Θα μεταφέρονταν μια εικόνα στην Αμερική ότι ο πρέσβης δεν μπόρεσε να μεταφέρει. Έτσι, μπράβο. Αυτό ήταν κινητή διαφήμιση. Ξέρετε, ή στον αντίποδο, όπως κατέληξε, διαφήμιση. Εντάξει, δεν το βλέπουμε έτσι. Εμείς θεωρούμε ότι αυτό το έργο το οποίο κάναμε αυτό το διάστημα και ειδικά με το τελευταίο χιόνι που ήταν πολύ ευνηδιαστικό, δύσκολο. Και μας κούρασε πραγματικά, μας κούρασε και σωματικά αλλά και ψυχικά, γιατί είχαμε βγάλει τεράστιο στόλο έξω σε όλη την περιφέρεια για να κρατήσουμε τα δίκτυα ανοιχτά. Θεωρούμε ότι ήταν μια πρόβα τζενεράλε από αυτές που έχουμε κάνει και στο παρελθόν και το πετύχαμε, γιατί έχουμε καταρχήν μια άρτια οργάνωση, ένα υψηλό κύρος και συμπεριφορά του προσωπικού, γιατί είναι οι άνθρωποι της πρώτης γραμμής, σε αυτούς οφείλεται, κυρίως στους ανθρώπους που χειρίζονται τα οχήματα και αυτούς που τους κατευθύνουν, που είναι οι μηχανικοί. Από τις διευθύνσεις τεχνικών έργων και πολιτικής προστασίας. Ναι. Αυτοί έχουν την επιτυχία. Τα πολιτικά πρόσωπα, όπως είμαι εγώ, οι άλλοι αντιπεριφερειάρχοι, οι συνάδελφοι, ο Περιφερειάρχης, συντονίζουμε βέβαια το έργο, έχοντας βέβαια την ευθύνη την πολιτική, αλλά το κύριο βάρος το σηκώνουν αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι είναι σε επιφυλαγή περίπου για φέτος, πριν τα Χριστούγεννα. Δεν κάναν Χριστούγεννα ούτε στο σπίτι τους, ούτε πρωτοχρονιά, ούτε και τις επίσημες γιορτινές ημέρες. Όταν λέμε επιφυλακή, εννοούμε επιφυλακή, κύριε Στεργιόπουλε, στο 100%. Δεν είναι 100%, οι βάρδιες οι οποίες σταματάνε τη νύχτα και συνεχίζουν τη μέρα. Είναι συνεχόμενης ροής. Με κόπωσε τα μηχανήματα αυτά που βλέπετε και κινούνται. Είναι ένας στόλος όπου δεν είναι εύκολο. Εμπειρότατος όμως, οφείλω να ομολογήσω πλέον, έτσι. Εντάξει, τώρα αυτό είναι προϊόν. Έχουν δει τα πάντα τα μάτια τους. Αυτό είναι γεγονός. Σε αυτούς οφείλεται, σας είπα, και η επιτυχία. Οι ίδιοι σχεδιάζουν. Εμείς τις όποιες αλλαγές κάνουμε, τις κάνουμε κατά την άποψή μας, κάνοντας μια πολιτική διαχείριση εκείνη την ώρα, γιατί συμβαίνουν και φαινόμενα τα οποία πρέπει να περάσει ο πρέσβης, πρέπει να πάμε εκεί να ανοίξει ο δρόμος, πρέπει να πάμε στο χιονοδρομικό, υπάρχουν εγκλωβισμένοι εκεί. Αυτός είναι ένας σχεδιασμός που το αλλάζουμε εμείς ως πολιτικά πρόσωπα εξαιτίας της θέσης μας και πρέπει να το κάνουμε, αλλά οι ίδιοι το εκτελούν. Αυτοί είναι οι εκτελεστές του όλου εγχειρήματος. Γι' αυτό και εμείς τους χρωστάμε μια πάρα πολύ μεγάλη υποχρέωση
Και να είναι σίγουροι ότι μην φανταστείτε ότι παίρνουν πάρα πολλά λεφτά από τα νυχτερινά και τις υπερορίες και αυτά με τη δυσκολία, γιατί γνωρίζετε ότι η χώρα μας είναι και έχει και δυσκολίες οικονομικές, τα ξανά έχουμε πει αυτά. Εμείς όμως θεωρούμε ότι τα τηρήσαν ψηλό το επίπεδο του λειτουργήματος, γιατί περί λειτουργήματος πρόκειται, αλλά όλος αυτός ο μηχανισμός και ο στόλος που κινείται είναι πράγματι ένας που ανά πάσα στιγμή μπορεί να συμβεί ένα γεγονός το οποίο δεν μπορούμε να έχουμε προβλέψει. Συνεπώς, κάθε φορά που περνάει ένα κύμα, νιώθουμε, όπως και τώρα που σας μιλάω, ανάλαφροι λίγο. Κάνω υπομονή 5 χρόνια μέχρι να κάνουμε πολιτική κουβέντα. Να ήρθε η ευκαιρία τώρα. Για να αλλάξουμε τίτλο, σας παρακαλώ πολύ. Γιατί από εντεταλμένος περιφερειακός σύμβουλος είστε υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος στο ψηφοδέλτιο του Φάνη Σπανού, κύριε Καρακάτζα, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι το πολιτικό κομμάτι. Το πολιτικό κομμάτι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ναι, είναι γιατί επίκαιρο, γιατί δεν είστε απλή περίπτωση πολιτικού, κύριε Καρακάτσα. Όχι, δεν είναι ένα στέλεχος. Να δείτε τι ερωτήσεις θα κάνω πρώτα, περιμένετε. Και θέλω να μου πείτε πόσοι άλλοι σας προσέγγισαν για να μπείτε στο δικό τους ψηφοδέλτιο. Όχι στο ψηφοδέλτιο του κ. Σπανού. Δεν θέλω να μπούμε σε αυτού του είδους συζητήσεις. Γιατί δεν είναι πολιτική αυτό? Αυτό που πρέπει να σας πω. Κοιτάξτε, επειδή ξέρω πολύ καλά ότι είστε εμπειρότατος πολιτικός, φαντάζομαι ότι αντιλαμβάνεστε ότι είμαι και εγώ στο ελάχιστο ένας έμπειρος δημοσιογράφος. Πρέπει να σας ρωτήσω πόσοι άλλοι σας προσέγγισαν για να αλλάξετε στρατόπεδο. Αρκετοί. Πρέπει να το πω αυτό. Και κομματικά στελέχη, και πολιτικά στελέχη και αυτοδιοικητικά στελέχη. Αυτό είναι φυσικό επόμενο. Όταν είναι ένας στέλεχος, ένας αντιπεριφερειάρχης εν ενεργεία, είναι λογικό. Όποιος και να ήταν στη θέση. Ο πάνω τίτλος ισχύει, θέλω να συνεχιστεί το έργο της ομάδας Μπακογιάννη στην περιφέρεια. Αυτή ήταν και ο λόγος για τον οποίο δεν αποφάσισα τώρα, όπως ξέρετε. Εγώ έχω αποφασίσει πολύ πιο νωρίς. Είναι αλήθεια ότι εδώ το έχετε εκμυστηρευτεί εδώ και ένα χρόνο σχεδόν ακριβώς. Πριν. Και έκλεισε, και έχω και τη συνείδησή μου ήσυχη και το λόγο μου ακριβή, διότι έκλεισα πολύ νωρίς έναν κύκλο συζητήσεων με, όπως σας είπα, με υψηλόβαθμα στελέχη κομματικά, πολιτικά και αυτοδιοικητικά με τα οποία συνομίλησα και είχα μια ξεκάθαρη θέση. Ποια ήταν η θέση μου? Θεωρώ ότι έχουμε περάσει σε άλλες εποχές. Οι πολίτες δεν περιμένουν από εμάς το που θα πάμε για να πετύχουμε το στόχο μας, να επανεκλεγούμε ή οτιδήποτε άλλο. Ναι. Οι πολίτες αυτές τις εκλογές έχουν αυστηρά κριτήρια εξαιτίας του ότι η χώρα μας το τελευταίο διάστημα επλήγει από τα μνημόνια και αυτό έπληξε σε μεγάλο βαθμό την κοινωνία. Αλλά στο αφήσουμε αυτό. Αυτό που ξεκαθάρισα νωρίς, γιατί έτσι το διαισθανόμουν, έπρεπε να ξέρουν τι θα κάνω. Και οι συνάδελφοι και τα στελέχη τα οποία με περιέβαλαν. Εγώ λοιπόν πίστευα και πιστεύω πολιτικά ότι έπρεπε αυτή η ομάδα που δημιούργησε ο Κώστας Μπακογιάννης πριν 5 χρόνια και πορευτήκαμε. Δεν έχει σημασία πώς διαμορφώθηκε η ομάδα. Εγώ δεν θα μπω στη λογική, ξέρετε, ήμασταν στον Περγαντά, δεν κατέβασε το Πασόκ, πήγαμε εκεί. Πήγαμε, έγινε μια επιλογή. Αυτή λοιπόν η επιλογή των 5 ετών πρέπει να δώσουμε δυνατότητα στο εκλογικό σώμα, στη λαϊκή ετοιμιγωρία να μας κρίνει όλους για αυτά που κάναμε ή που δεν κάναμε. Και αν μεν μας δώσει το OK, θα συνεχίσουμε. Εγώ θεωρώ ότι κάναμε αυτό που μπορούσαμε το καλύτερο. Και πάνω σε αυτό θα κρυφθεί και ο Περιφερειάρχης. Δεν έχει σημασία αν είναι για Δήμαρχος Αθηναίων. Και εκεί η αξιολόγηση είναι πολιτική. Και ως ένα κομμάτι αυτοδιοικητική. Δεν μπορεί να γίνει Δήμαρχος ένας αποτυχημένος Περιφερειάρχης. Θα πρέπει να είσαι πετυχημένος Περιφερειάρχης για να γίνεις και Δήμαρχος σε μια πρωτεύουσα της χώρας, η οποία βέβαια είναι η Αθήνα. Και μεγάλος, πολύ μεγάλος Δήμαρχος. Πρέπει να δώσουμε την ευκαιρία να μας κρίνουν οι συμπολίτες μας γι' αυτό. Όπως ξέρετε, θέλω να είμαι ειλικρινής. Συνάντησα δυσκολίες, στεναχώρησα κόσμο στις συζητήσεις αυτές, γιατί πολλοί θεωρούσαν. Τους άλλους στεναχωρήσατε. Ναι, δεν έχει σημασία, όμως τους στεναχώρησα. Το δικό σας χώρο τον έχετε κάνει πολύ χαρούμενο. Που παραμείνετε. Τώρα, δεν είναι. Κοιτάξτε, πάντα. Τη δική σας ομάδα, πάντα, να μην πω χώρο. Όλους μας συνδέει μια σχέση ιστορικής διαδρομής. Υπήρξαν στελέχοι που θέλαν πράγματι να συμπορευτούμε. Τους εξήγησα όμως τους λόγους που δεν μπορούμε στην παρούσα φάση να συνεργαστούμε. Δεν μπορούμε να συμπορευτούμε. Είναι έτσι η συγκυρία διαμορφωμένη. Και η άποψή μου, η σταθερή από τότε, η οποία είναι και τώρα, κατέληγε στο συμπέρασμα της πρότασης ότι πρέπει μέσα από την ομάδα, φεύγοντας ο Περιφερειάρχης, ο Κώστας Μπακογιάννης, να υπάρχει μια φυσική διάδοχη κατάσταση του ονόματός του και της πορείας του. Δεν θα μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα είναι και ηλικιακά ακόμα σε διαφορετικές συνθήκες, δηλαδή να είναι μεγαλύτερο στα χρόνια ενδεχομένως. Θα πρέπει να είναι κάτι το καινούργιο, το άφθαρτο και να προσεγγίζει τα χαρακτηριστικά του. Συνεπώς, είχα προτείνει στην ομάδα και στους συναδέρφους
όσοι μας ακούν το ξέρουν, να πάμε σε ένα στέλεχος καθαρά αυτοδιοικητικό, να αποφύγουμε το στοιχείο το κομματικό. Βέβαια, οι εκλογές της περιφέρειας, όπως ξέρετε, περιέχουν και ένα έχουν στοιχείο. Έχουν αναδεχθεί σε πολιτικές εκλογές. Σε ένα σημείο, αλλά τα πρόσωπα παίζουν καθοριστικό. Δεν υπάρχει σε ένα σημείο, διότι όταν έρχεται ο αρχηγός του κόμματος να στηρίξει τον υποψήφιο. Καθοριστικό ρόλο. Συνεπώς, η άποψη δική είναι μου. Και κομβικές εκλογές. Για μένα, η φυσική διάδοχη κατάσταση του Κώστα του Μπακογιάννη θα ήταν ένα στέλεχος αυτοδιοικητικό της ομάδας, το οποίο και ηλικιακά θα τον προσέγγιζε και γεωγραφικά, εγώ δεν θέλω να αδικώ κάποιον, θα έπρεπε να δοθεί η δυνατότητα αυτή τη στιγμή να υπάρχει και ο μεγαλύτερος νομός της περιφέρειας, η Χαλκίδα, να εκφραστεί, διότι είναι ο μεγαλύτερος νομός της περιφέρειας των 5 περιφερειακών ενωτήτων. Γι' αυτό λοιπόν συμφώνησα απόλυτα και συντάχτηκα βέβαια εδώ και καιρό με την υποψηφιότητα του Φάιν του Σπανού. Εδώ θέλω να τονίσω ότι δεν είναι απλώς μια υποψηφιότητα που έχει τα χαρακτηριστικά ενός καλού παιδιού, ενός νέου ανθρώπου, ενός άφθαρτου. Εγώ πρέπει να ξέρετε, με την αρμοδιότητά μου ως αντιπεριφερειάρχης πολιτικής προστασίας και με τους άλλους νομούς, συνεργάστηκα μαζί του και στις μεγάλες πυρκαγιές της Εύβοιας και μετέπειτα στις πλημμύρες. Σε έναν νομό που πλήττεται πολύ συχνά. Ακριβώς, και τελικά στα χιόνια. Πρέπει να σας πω, παρά το ότι είμαι αντιπεριφερειάρχης και είναι συνάδελφος και αυτός αντιπεριφερειάρχης, με κατέπληξε η ικανότητά του και η οργάνωσή του. Διότι είναι ο χωρικός αντιπεριφερειάρχης ενός πολύ μεγάλου νόμου. Όπως ξέρετε, η Εύβοια έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Είναι ουσιαστικά η μισή Αθήνα, περιβάλλεται από θάλασσες, την πιάνουν εύκολα οι αέριδες, τα χιόνια, οι πλημμύρες. Εμένα με κατέπληξε και καμαρώνω πραγματικά, σας μιλάω ειλικρινά, που είμαι υποψήφιος μαζί του. Και πρέπει οι συμπολίτες μας, εγώ δεν το προτρέπω, να το κρίνουν με καθαρά κριτήρια. Ότι είναι ένας νέος πολιτικός, άφθαρτος, να επενδύσουν πάνω του, να ξεφύγουμε από μία μίζερη κατάσταση ενός παλαιοκομματικού συστήματος που ήθελε ενδεχομένως να αναπαράγει από το παρελθόν. Η ομάδα είναι όλοι μαζί τώρα, απλά πάλι. Όλοι μας είναι η ομάδα. Αυτοί που οι συνάδελφοι που έχουν φύγει είτε για δήμους, όπως είναι ο κύριος Καραΐσκος και δύο συνάδελφοι ακόμα για τους Δήμους. Είναι ομάδα όμως και παραμένουμε μέχρι και το Μάιο. Συνεργαζόμαστε και μέσα από τους θεσμικούς μας ρόλους. Οι αντικαταστάσεις που έγιναν είναι το καινούριο αίμα, είναι ικανά στελέχη, έμπειρα στελέχη. Όταν θα ανακοινωθεί πλήρως το ψηφοδέλτιο, θα δείτε ότι είναι στελέχη με αναγνωρισιμότητα. Είμαστε όλοι ίσοι. Οι υποψήφοι υπό την σκέπη, γιατί ένας είναι ο επικεφαλής, δεν υπάρχουν 50 επικεφαλής, δεν μπορεί κάθε περιφερειακή ενότητα να κατεβάσει από κάποιο υποψήφιο περιφερειάρχη. Θέλω να είμαστε σαφείς, γιατί άκουσα και αυτά, γιατί δεν απτυχιότητα κλπ. Εγώ δεν αντιλαμβάνομαι έτσι τη λειτουργία του συστήματος. Η περιφέρεια δεν είναι σειραφή νομαρχιών. Ο δρόμος που ξεκινάει από τα σύνορα με τη Θεσσαλία πλέον δεν σταματάει στο 51, γιατί είμαστε ευθυότητα και από εδώ είναι καλή και από εκεί είναι οι κακοί αντιπεριφερειάρχες και δεν πρέπει να το κάνουν καλά. Πρέπει να φτάσει μέχρι τη γέφυρα στο Ρίο Αντίριο. Έτσι, συνεπώς η αντίληψη. Ούτε από εκεί είναι άσχημη περιφέρεια. Λοιπόν, να πάμε λίγο. Να πάμε λίγο και στα. Θέλω λοιπόν να πω ότι όλα τα στελέχη τα οποία συστρατεύονται και τα νέα στελέχη έχουν ισχυρά πολιτικά και ποιοτικά χαρακτηριστικά. Θεωρώ ότι δίνεται μια ευκαιρία στο εκλογικό σώμα να μας κρίνει όσο πιο αυστηρά μπορεί, αλλά να μας κρίνει δίκαια. Ναι. Να ολοκληρώσουμε με τα προβλήματα που δημιουργεί στην επόμενη μέρα λόγω της πολιτικής σας εμπειρίας, το ρωτώ, ο σημερινός εκλογικός νόμος και το τι θα γίνει στη νέα σύνδεση του Περιφερειακού Συμβουλίου, διότι γνωρίζω πολύ καλά ότι από τώρα αρχίζουν και συνυπολογίζουν όλες οι παρατάξεις. Αυτό ακριβώς, δηλαδή τη σύνθεση, την επόμενη σύνθεση του Περιφερειακού Συμβουλίου. Κοιτάξτε, το είπα και στην αρχή της κουβέντας. Μπορεί με κάποιους συναδέλφους να μας δόθηκε η ευκαιρία να συμπορευτούμε τώρα, προεκλογικά. Μπορεί να συμπορευτούμε μετεκλογικά. Στη δημοκρατία δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Έχουμε για πρώτη φορά ένα μοντέλο στην αυτοδιοίκηση. Απλής αναλογικής. Σίγουρα είναι το πρώτο. Που επιβάλλει συνεργασίες. Εγώ δεν μηδενίζω τον νόμο. Δεν είμαι μηδενιστής. Ο νόμος αυτός έχει και τα θετικά του. Είναι μια άλλη κουβέντα όμως. Έχει και τα αρνητικά του. Υπάρχουν αλλαγές μέσα από τον νόμο αυτό, σημαντικές και κυρίως στους Δήμους, με τα τοπικά συμβούλια που απεγκλωβίζονται από το κεντρικό ψηφοδέλτιο, όπου ο πρόεδρος ορίζεται. Σωστά. Με άλλες διαδικασίες. Υπάρχει ένα άλλο κομμάτι το οποίο λέει ότι, κύριε, τόσο πήρες, αυτό δικαιούσε να βγάλεις. Και
θα σε υποχρεώσει αύριο όχι να συνεργαστείς κατά ανάγκη. Δεν είναι ουσία. Κοιτάξτε, δεν πρέπει να υπάρχει αντίληψη ότι ξέρετε θα γίνει μια συναλλαγή, αλλά εδώ θα σε κάνω αντιδήμαρχο, θα σε κάνω αντιπεριφερειάρχη, δώσ' μου την πλειοψηφία, τα στελέχη σου για να κάνω πλειοψηφία. Αυτό η σύγκληση θα γίνει πάνω σε μια προγραμματική βάση. Πρέπει να σας πω, κύριε Στεργιόπουλε, το 80% σε αυτό το Περιφερειακό Συμβούλιο των αποφάσεων είναι ομόφωνες. Άρα λοιπόν, όταν έχουμε το 80% εκ προημίου των αποφάσεων ομόφωνες, σε ένα πλειοψηφικό νόμο που η παράταξη του Περιφερειάρχη του Κώστα του Μπακογιάννη έχει απόλυτη πλειοψηφία. Εμείς και να λείπουν δύο-τρεις έχουμε απόλυτη πλειοψηφία και πέντε ακόμα. Άρα λοιπόν, τι υπάρχει εκεί? Υπάρχει μια σύγκληση απόψεων, ταύτιση απόψεων για να εξυπηρετήσουμε κοινά συμφέροντα. Συνεπώς τώρα, γιατί δεν θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε? Εμένα δεν με τρομάζει αυτό. Οι άνθρωποι οι οποίοι θα είναι αρνητικοί στη συνεργασία, ούτως ή άλλως θα είναι αρνητικοί στη γενικότερη προσφορά τους σε αυτό το οποίο έχουν κληθεί για να προσφέρουν. Αν κάποιος ήρθε για να γίνει μόνο περιφερειάρχης και αν δεν γίνει, δεν μπορεί να συνεργαστεί, γιατί αν δεν γίνει περιφερειάρχης, θα γίνει περιφερειακός σύμβουλος. Αυτό είναι σίγουρο. Οι επικεφαλείς παραμένουν έτσι. Συνεπώς, γιατί να μην μπορεί να συνεργαστεί? Μόνο περιφερειάρχης θα μπορεί να συνεργαστεί? Εγώ διαφωνώ. Εγώ λοιπόν θεωρώ ότι όλα τα στελέχη έχουν γίνει πιο σοφά, πιο όρημα, ξέρουν τις δυσκολίες που περνάει η χώρα μας, ξέρουν ότι αυτή τη στιγμή η ραχοκουκαλιά στηρίχτηκε στην αυτοδιοίκηση. Ξέρετε, αν βλέπατε τις δαπάνες που έχουμε, και σας μιλάω εγώ που έχω το κομμάτι των εκτάκτων, τα οποία τα τελευταία χρόνια είναι αυτά τα οποία στέλνουν χρήμα στην αγορά, στους ανθρώπους, στους μικρομεσαίους, στους εργολάβους, στους ανθρώπους του μεροκάματο, θα δείτε τι κινείται μέσα από την αυτοδιοίκηση. Και μιλάω για την περιφερειακή που υπηρετώ εγώ. Συνεπώς, για να είμαστε χρήσιμοι, είμαστε υποχρεωμένοι, και αν πιστεύουμε σε αυτό που κάνουμε το εγχείρημα, να συνεννοηθούμε και να συνεργαστούμε. Εμένα δεν με τρομάζει αυτό. Θεωρώ ότι θα το πετύχουμε. Και στη δημοκρατία και στην αυτοδιοίκηση δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Βλέπετε όμως πιθανές εμπλοκές με αυτό το σύστημα, διότι δεν υπάρχει ακόμη κουλτούρα? Κοιτάξτε, σίγουρα σε όλο το Πανελλήνιο, προφανώς και σε επίπεδο πρώτου βαθμού και σε επίπεδο. Καλά, δεν μιλάω για όλο το Πανελλήνιο, μιλάω για εδώ. Ναι, εδώ είναι πιο στρωτά τα πράγματα. Κοιτάξτε, υπάρχουν 25-27 δήμοι στη Φθιώτιδα, στη Στερεά, που θα έχουν το ίδιο πρόβλημα, και θα υπάρχει και η περιφέρεια. Λέω εγώ, δεν μιλάω μόνο για το. Εγώ δεν είμαι αισιόδοξο. Είμαι αισιόδοξο για την περιφέρεια. Είμαι πάρα πολύ αισιόδοξο. Μεγάλο ζητούμενο να είναι λειτουργικό το σύστημα την επόμενη μέρα. Εντάξτε, θεωρώ όλοι οι υποψήφοι που υπάρχουν σήμερα και τους εύχομαι καλή επιτυχία, είναι στελέχη τα οποία έχουν εμπειρία στην αυτοδιοίκηση. Αυτό είναι σημαντικό. Ναι. Αυτό δηλαδή διευκολύνει μια κατάσταση συνεργασίας. Παρά το όποιο εκλογικό αποτέλεσμα. Διότι το εκλογικό αποτέλεσμα δεν μπορούμε να το προδικάσουμε από τώρα. Ναι, σωστά. Θα το προδικάσουμε μετά από 90 μέρες αφού εκφραστούν οι συμπολίτες μας. Αυτά τα στελέχη λοιπόν, νομίζω, και εκεί είμαι αισιόδοξος, έχουν καλά ποιοτικά αλλά και πολιτικά χαρακτηριστικά ως επικεφαλής των παρατάξεων. Συνεπώς, διότι η κουβέντα θα γίνει κατά βάση με τους επικεφαλής των παρατάξεων. Μάλιστα. Όλων των ομάδων. Σωστά. Συνεπώς, είμαι αισιόδοξος από τα χαρακτηριστικά τους ότι θα μπορέσουμε να συνοηθούμε για να είμαστε χρήσιμοι όλοι μαζί την επόμενη μέρα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία στο Δελτίο, κύριε Καρακάτσα. Καλά, θα τα ξαναπούμε προεκλογικά, άλλωστε ούτως ή άλλως είναι μεγάλη προεκλογική περίοδος. 90 μέρες ακόμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.